Γεια σας και αγαπημένοι. Σήμερα κάνουμε live stream που η αδερφή μου θα με ενοχλήσει νομίζω. Φύγε να πας στο κούκο. Φύγε! Λίγο μπορεί να βγει άσχημα το live stream, αλλά θα διασκεδάσουμε. Πρώτα τι θέλουμε για το live stream. Να κάνετε subscribe, like, comment, σχόλιο και share. Δεν ξέρω πως το λένε αυτό. Που είναι σαν μήνυμα. Άρα το share δεν το έχει. Ήδη ξέρω. Και έχουμε ένα subscribe. Πρέπει να πάει το κανάλι μας ένα δισεκατομμύρια likes και subscribe μέχρι να πάρω όλες τις πλακέτες του YouTube που όλα τρελαίνονται. Πάμε και το πρώτο stage. Να κάνω ησυχία. Εσείς που βλέπετε το βίντεο πρέπει να κάνετε ησυχία και εγώ θα μιλάω. Είμαστε τώρα στο δωμάτιο μου. Εγώ κοιμάμαι πάνω, η αδερφή μου κάτω. Και εκεί έχω την τηλεόραση μου και το PlayStation μου. Και είναι το παράθυρο και βλέπω ό,τι να είναι, ό,τι θέλω. Εδώ η αδερφή μου είναι μπροστά. Δεν τη βλέπετε. Το ξέρω δεν τη βλέπετε, θα σας τη δείξω. Είναι λίγο πίχτρα. Είναι σαν βόμβα. Βόμβα. Στα αλήθεια είναι βόμβα. Κοιτάξτε. Είναι καταραμένη, τη βλέπετε. Καταραμένη είναι. Πλάκα κάνω, δεν είναι τόσο καταραμένη. Είναι ωραία αδερφή μου, αλλά είναι πίκτρα. Κοιτάω εσάς και φύγε από εδώ. Εδώ βλέπετε έχω διάφορα. Βλέπετε την τουλάπη της αδερφής μου, τη δικιά μου είναι εκεί. Αλλά δείχνει εμένα που είμαι σχεδόν σαν καράφλας. Λίγο το είχα κάνει στην επιλογή αυτό. Μαντέψτε τα ξυπηγαίνω. Έχει ένα δευτερόλεπτο. Δευτέρα δημοτικό πηγαίνω. Εσείς γράψτε στα σχόλια τι ταξιδί είστε. Μην ξεχάσετε να γράψετε το σχολείο σας. Και αυτό που σας είπα. Είπατε να γράψετε το δικό μου π.χ. Το δικό μου είναι το 6ο Δημοτικό Σχολείο Πολύχνης. Ή εσείς να πείτε το δικό σας σχολείο. Σταμάτα ρε Άρτεμις! Τους μιλάω λίγο. Είσαι κύριος. Παρακύριος. Και η αδερφή μου θα χαλάσει το live stream. Μπορεί να διασκεδάσουμε. Αυτή την πίκτρα. Αλλά δεν μπορεί να μην μας κουράσει. Το ξέρω, δεν θέλετε παρεκάρια. Πλάκα κάνω σαν χαζός. Με βλέπετε καταραμένα. Ό,τι με βλέπετε. Όπα σκοτώθηκε η αδερφή μου. Σας λέω και τι αστείο συνεργατή μας. Παιδιά, σήμερα έχω ένα subscribe που δεν το έχω δει ποτέ και δεν είναι στη συνέχεια του live stream. Έτοιμος, θα σκοτώσουμε την αδερφή μου. Έτοιμοι, 1, 2, 3, πάμε! Τώρα τη σκότωσε.